Και γεια σας παιδιά, θέλω να σας πω πως σήμερα θα έχουμε τελικά το special βίντεο με τους φίλους μου και επίσης γιατί σας είχα πει χτες μάλλον θα ανεβεί, δεν το έχω ανεβάσει όμως, το έχω κάνει την προηγούμενη μέρα, δεν το έχω ανεβάσει, θα το ανεβάσω κάποια στιγμή. Εντάξει, επίσης θα έχω βίντεο και θα έχω και κανένα short, ίσως και δύο και βίντεο με το Stickman Hook που είναι ένα παιχνίδι Stickman το οποίο θα το παίξω μόνος μου. Αυτό από μένα, φιλάκια πολλά, bye.